Έλα να σου δείξω. Εσύ που ψάχνεις τρόπο να βαθμίσεις το Krypton S115, σου έφερα combo set Superhead με κεφαλή 25-22 μαζί με κυλινδροπίστωνο 65mm της Leo Racing. Πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο πακέτο που βελτιώνει ουσιαστικά την απόδοση του κινητήρα. Η κεφαλή με βαλβίδες 25-22 προσφέρει κορυφαία ροή αέρα και καλύτερη καύση. Ενώ το 65 κυλινδροπίστωνο αυξάνει τον κυβισμό, δίνοντας περισσότερη ισχύ και ροπή σε όλο το φάσμα στροφών. Το αποτέλεσμα είναι ένα Krypton S115 πιο δυνατό, με καλύτερη επιτάχυνση και πιο γεμάτη αίσθηση στην οδήγηση. Ένα κόμπο για αναβάτες που θέλουν πραγματική βελτίωση. Μπες στο e-shop μας και κάνε το δικό σου.